Τι είναι ο γάμος? Ο γάμος είναι η ένωση δύο ανθρώπων, οι οποίοι αποφασίζουν από κοινού να πορευτούν στη ζωή. Το σχέδιο νόμου του Υπουργείου Εργασίας, ισότητα στον πολιτικό γάμο, τροποποίηση του αστικού κώδικα και άλλες διατάξεις έγινε δεκτό. Σωστά θεσπίστηκε και επίσημα και μάλιστα καθυστέρησε η ισότητα μεταξύ των ανθρώπων ανεξαιρέτως προσανατολισμού, φύλου, θρησκείας ή διαφορετικότητας. Είναι κάτι το οποίο πλέον θα πρέπει να αρθεί, να μην λαμβάνεται υπόψη γενικά, και είναι πολύ σημαντικό επίσης που και στην Ελλάδα, σαν πρώτη χώρα δηλαδή που έχει ορθόδοξη θρησκεία, που έκανε μια τέτοια πολύ σημαντική κίνηση. Γενικότερα και άνοιγμα προς τα εμπρός. Δείχνει δηλαδή, φανερώνει το επίπεδο του πολιτισμού και της συμπερίληψης διαφορετικότητα. Άρα είμαστε παραπάνω από θερμοί υποστηρικτές. Θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να ισχύσει παντού. Θεωρώ ότι η αγάπη δεν έχει περιορισμούς ως προς τα δύο υποτιθέμενα φύλλα τα οποία έχουν οριστεί, και πιστεύω ότι τα φύλλα είναι καθαρά κάτι κοινωνικό και βάσει αυτού θα πρέπει να παίρνουμε αποφάσεις που αφορούν τη ζωή μας. Λοιπόν, η άποψή μου για τα ομοφυλόφιλα ζευγάρια, για το γάμο, είναι ότι δεν πρέπει να γίνεται, διότι εγώ έχω άλλη αντίληψη στις οικογένειες. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μάνα, μπαμπάς και παιδί, ώστε να μεγαλώνει σωστά το παιδί με τις σωστές αντιλήψεις. Βέβαια, ο καθένας στην προσωπική του ζωή μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δηλαδή, μπορεί ένα ομοφυλόφιλο ζευγάρι να μένει μαζί, να κάνει σύμβολο συμβίωσης. Έχει 1002, πρέπει να παντρευτούνε. Τι είναι ο γάμος? Ο γάμος είναι η ένωση δύο ανθρώπων, οι οποίοι αποφασίζουν από κοινού να πορευτούν στη ζωή. Να μοιραστούν προβλήματα, να μοιραστούν χαρές, να μοιραστούν λύπες και ο ένας να βοηθήσει τον άλλο. Μοιραζόμαστε τη ζωή. Αυτό είναι ο γάμος. Για την Εκκλησία ο γάμος είναι η ένωση δύο ανθρώπων με τις ευλογίες του Θεού. Τώρα όσον αφορά το νομοσχέδιο των ΛΟΑΤΚΙ, η πολιτεία καλά κάνει και νομοθετεί για τα δικαιώματα των ανθρώπων. Όλοι οι άνθρωποι έχουν δικαιώματα σε αυτόν τον κόσμο και η πολιτεία οφείλει να προασπίζεται τα δικαιώματα των ανθρώπων. Στην πορεία όλων αυτών των ετών έχουμε δει να δημιουργούνται διάφορα προβλήματα. Όπως όταν πέθανε ο Χατζησάβας, ο ηθοποιός, που ο σύντροφός του δεν μπορούσε να πάρει την σώρα του. Είναι προβλήματα, κοινωνικά προβλήματα. Η Εκκλησία αγαπά τον άνθρωπο, αλλά συλλητεύει την αμαρτία. Για την Εκκλησία η ομοφυλοφιλία είναι αμαρτία. Δεν καταδικάζει κανέναν, αγαπά τους πάντες και περιμένει τη μετάνοια τους. Το αν η Εκκλησία, αν η πολιτεία νομοθετεί για αυτούς τους ανθρώπους, καλά κάνει και νομοθετεί. Τα του Καίσαρο στο Καίσαρι και τα του Θεού το Θεό. Έτσι είπε ο Χριστός. Ποιοι είμαστε εμείς να σκεφτούμε διαφορετικά? Σαφώς για την Εκκλησία η αμαρτία είναι αμαρτία, δεν νομοθετεί υπέρ της αμαρτίας. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι μια πολιτεία δεν πρέπει να προασπίζεται τα δικαιώματα των πολιτών της. Λοιπόν, για μένα θεωρώ ότι είναι μια φιέστα που έχει να κάνει λίγο και με την ευχαρίστηση των γονιών και των συγγενών για αυτή την συγκεκριμένη μέρα του ζευγαριού.
Είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Θεωρώ ότι πρέπει να είσαι πολύ έτοιμος για να φτάσεις σε αυτό το σημείο, για να γιορτάσεις αυτό. Ισχύει. Και θεωρώ ότι είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο, απλά πρέπει να είσαι πολύ συνειδητοποιημένος για να φτάσεις σε αυτό το σημείο. Τι να απαντήσεις πρώτα, τι είναι ο γάμος για εμάς. Σένα. Εγώ το έχω πολύ γρήγορα, πάντως να ξέρεις. Πες το πολύ γρήγορα. Διευκόλυνση. Πρακτική διευκόλυνση. Αντί να πας να υπογράψεις με συμβολιογράφο και δικηγόρο 600 έγγραφα, υπογράφεις ένα και πιάνει για όλα. Εκτός από ένα, ακόμα, όλο το κομμάτι του parenting και έχω είσαι δικαίωμα απέναντι στο παιδί μας. Πρέπει να κάνω τεκνοθεσία εγώ και αυτά και αυτά. Θα λυνόταν σε άλλη περίπτωση, τώρα δεν είναι ok. Αλλά όλα τα άλλα, τσακ τσακ. Μία υπογραφή, done. Ωραία. Και εγώ με πιο πολλά λόγια αυτά θα έλεγα. Δηλαδή, ως θεσμός, ο γάμος δεν έχει κάτι περισσότερο για μένα από ότι η συμφωνία μεταξύ δύο ανθρώπων για την κοινή τους πορεία. Δηλαδή, δεν χρειάζομαι το γάμο για να επιστεγάσει αυτό που συμφωνούν δύο άνθρωποι μεταξύ τους. Θα ήθελα ο γάμος να διευκολύνει, και γι' αυτό τον κάναμε, να διευκολύνει πολύ τα πράγματα, τα διαδικαστικά, τα πρακτικά, τα νομικά, το οποίο και έκανε σε ένα μεγάλο βαθμό. Υπολείπεται ένα κομμάτι για το οποίο εμείς επισπεύσαμε τη διαδικασία του γάμου, που είναι η κατοχύρωση των νομικών δικαιωμάτων και των δυο μας απέναντι στο παιδί μας, το οποίο δεν έχει λυθεί ακόμα και δυστυχώς δεν έχει λυθεί ακόμα, και περιμένουμε τις κρατικές ουσιαστικά παρεμβάσεις για να γίνει αυτό γρηγορότερα. Ναι, we do. Ναι. Λοιπόν, εγώ προσωπικά έκανα έναν μορφασμό τύπου, εντάξει, επιτέλους. Το κάνανε και αυτό, ας πούμε. Τίποτα. Απλά ένα ακόμα δικαίωμα που θα έπρεπε να έχει δοθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπως δίνεται και στα ζευγάρια, κατά κόσμο τα φυσιολογικά ζευγάρια. Νομίζω πως ήταν ένα βήμα μπροστά. Επιτέλους η Ελλάδα σαν χώρα πάει μπροστά και καλό είναι και ο κόσμος να αρχίσει να βγαίνει από το καβούκι του, θα πω. Η κοινωνία έχει διχαστεί, αλλά γενικότερα καλό είναι ο άνθρωπος να διχάζεται, να σκέφτεται, να αναρωτιέται, ώστε να εξελίσσεται. Έχει από μόνη της μια βαρύτητα που έχει ένα ειδικό βάρος για μένα. Σε αυτή την περίπτωση, για αυτό το ψήφισμα, όταν θεωρώ ότι η ομπρέλα πρέπει να είναι για όλους τους ανθρώπους η αγάπη και η αποδοχή της αγάπης και η ελευθερία στο οι άνθρωποι να αγαπάνε όπως θέλουν και όποιον θέλουν, με θλίβει πολύ που υπάρχει διχασμός. Δεν συναντήσαμε καμία δυσκολία από τους ανθρώπους στο Δήμο, από το Δημαρχείο, από το Δήμαρχο, τίποτα. Ήταν όλα διευκολυντικά και οι άνθρωποι ήταν ευγενέστατοι, πάρα πολύ υποστηρικτικοί, πολύ χαρούμενοι, πολύ φροντιστικοί. Ο Δήμαρχος ήταν πολύ συγκινημένος και πολύ συγκινητικός στον τρόπο που μας έκανε την τελετή. Η μόνη δυσκολία... Οριακά έκανε babysitting στο μωρό όσο παντρευόμαστε. Δηλαδή, η μόνη δυσκολία που συναντήσαμε ήταν ότι δεν έχουν δοθεί κατευθυντήριες για το πώς να εφαρμοστεί καθολικά το νομοσχέδιο, οπότε οι άνθρωποι στο Δημαρχείο δεν είχαν απαντήσεις για κάποιες ερωτήσεις που είχαμε εμείς όσον αφορά κάποια διαδικαστικά θέματα. Αυτή ήταν η δυσκολία και αυτή παραμένει μια δυσκολία, γιατί το νομοσχέδιο έχει κάποιες ελλείψεις. Θα ήθελα όλοι να έχουμε τα ίδια δικαιώματα, να μπορούμε να κάνουμε όλοι αυτό που θέλουμε, αυτό που αγαπάμε, και κυρίως δεν θα ήθελα να γίνονται διαχωρισμοί. Εγώ, ας πούμε, είμαι σε αυτήν την κοινότητα. Γιατί να μην είμαστε όλοι σε μια κοινότητα? Δεν το κατάλαβα αυτό. Ποτέ δεν το κατάλαβα.
Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς θα λίγα λόγια για σένα. Κλείστο. Δεν μου κάνεις κάποιες ερωτήσεις ρε. Α, για μένα. Όχι, εσείς τι. Μετά θα ψηφίσετε. Θα ψηφίσετε το κοινό, ξέρω εγώ, ποιος θα σας πιο ωραία συνέντευξη ή κάτι τέτοιο. Τι εννοείται. Γενικά από όλα αυτά που πήραμε. Μην απαντάς, παρακαλώ, είναι λέει μπουρδες. Ναι, ωραία. Βλέπετε πως μου συμπέρετε, όχι την κάμερα. Ναι. Μέσα στην κάμερα πιάνει ποδαράκι. Πήρε την κάμερα, λέει μπουρδες. Με την αγωνία τους, με το πτιακό τους, με τη ζέστη και να τους πες εσύ, άμα θα ψηφίσεις το κοινό, ποιος είναι καλύτερος στη συνέντευξη. Θα τους βάλουμε να ψηφίσουν. Yes! Θα πληρώσω 8 κατοστάρια στο αγγλιά. Τι κάνουμε? Αυτό το ωραίο πλανάκι. Ποιο? Όχι στο στόμα, Κατερίνα. Το μαθαίνουν και παιδιά.